Επιλέξαμε σαν πρώτο το πιο κάτω κείμενο που είναι αυτοτελές, το 10ο κεφάλαιο από το πρόσφατα εκδοθέν βιβλίο για το Γέροντα, Λόγοι Χάριτος και Σοφίας από τον Αγιορείτη Πάτερ Μακάριο Αγιανανίτη. Οι Ορθόδοξοι θα συγκρουστούν με τους Νατοικούς. Η φωτιά που άναψε στα Βαλκάνια θα επεκταθεί. Η σημερινή ρωσική ηγεσία θα ανατραπεί και οι Ορθόδοξοι λαοί των Βαλκανίων θα συγκρουστούν με τους Νατοικούς στο έδαφος της Τουρκίας, η οποία θα εξαφανιστεί από τον χάρτη. Η Κύπρος θα δεχτεί προσωρινό ράπισμα από τους Τούρκους. Μέσα όμως από τη γενική σύραξη θα ξαναγεννηθεί το Βυζάντιο. Τα πάντα διηγούνται από τον Θεό Λόγο. Δεν τα διοικούν οι Αμερικανοί ούτε οι Εβραίοι. Αυτοί επικρατούν μία φορά διότι το επιτρέπει ο Θεός για να παιδεύει τους δικούς του. Ο παλαιός Ισραήλ, οι παλαιοί ευσεβείς που ήταν Εβραίοι, εκπαιδεύτηκαν επτάχεις και 70 χρόνια ήταν εχμάλωτοι στους Χαλδαίους. Μόλις τελείωσε ο κανόνας τους επανήλθαν. Ήταν μια παιδεία, ένα ράπισμα για να τους ξυπνήσει ο Θεός. Αυτοί οι Εβραίοι ήταν ο παλαιός Ισραήλ. Σήμερα ο νέος Ισραήλ είμεθα εμείς. Η δική μας παιδεία όμως είναι 70 και όχι 7, διότι εμείς είχαμε τη γνώση. Το 70 που είναι η αιχμαλωσία μας, δηλαδή με την άλωση της Κωνσταντινούπολης, από το Ισλάμ τώρα ακριβώς τελειώνει. Αυτός ήταν ο κανόνας του Θεού για τις αμαρτίες μας. Έναν παρόμοιο έχει γίνει και με το ρωσικό λαό. Πριν 50 χρόνια, μαζί με τον γέροντά μου, τον Ιωσήφ τον Έγκλειστο, συναντήσαμε έναν Ρώσο μοναχό γέροντα για να τον ενισχύσουμε για τα δεινά του ρωσικού λαού και την δοκιμασία των πιστών από τον κομμουνισμό. Θελήσαμε να του δώσουμε θάρρος, λέγοντας του λόγια παρηγοριάς. Αυτό όμως λέει, δεν είναι τίποτα κανόνας, είναι κάτι που θα κρατήσει 70 χρόνια. Εσύ που το ξέρεις, ρωτήσαμε, και η απάντησή του, το 1917, όταν επικράτησε ο κομμουνισμός, ο χριστιανισμός εκηρύχθηκε εκτός νόμου και όποιος σκότωνε τους χριστιανούς ήταν ήρωας. Οι χριστιανοί πανικοβλήθηκαν και οι μεν πλούσιοι εδραπέτευσαν προς την Ευρώπη. Οι δε άλλοι έτρεχαν προς τους ναούς, ελπίζοντας ότι ο Θεός θα κάνει θαύμα για να τους σώσει. Σε ένα μεγάλο ναό λοιπόν των Αγίων Αποστόλων μπήκαν 5 περίπου χιλιάδες χριστιανοί. Οι Μπολσεβίκοι όταν τους βρήκαν έβαλαν φωτιά στο ναό για να τους κάψουν. Ένας από τους χριστιανούς όμως δεν πέθανε. Είχε κατορθώσει να ανέβει ψηλά στους τρούλους και έμεινε δίπλα από το παράθυρο όπου και ανέπνεε. Αυτός λοιπόν ο οποίος μου είπε ότι όταν ήρθε η ώρα που άρχισε ο κόσμος να πεθαίνει, κλαίγανε και φωνάζανε. Παρουσιάστηκαν οι 12 Απόστολοι και τους είπαν ότι δεν μπορούν να βοηθήσουν διότι δεν το επιτρέπει ο Θεός. Είναι κανόνας για τις αμαρτίες μας που θα κρατήσει 70 χρόνια. Αυτά μας είπε ο Ρώσος μοναχός 50 χρόνια πριν. Το διάστημα που διέρεε από τότε είχα σχεδόν ξεχάσει τα λόγια του. Όταν όμως έπεσε ο χάρτινος πύργος του ανατολικού ευδαιμονισμού, τότε το θυμήθηκα. Κάθισα και μέτρησα και είδα ότι ήταν ακριβώς 70 χρόνια. Τώρα και ο δικός μας κανόνας των 77 τελειώνει και θα επανέλθουν. Τώρα ο πνευματικός νόμος θα εφαρμοστεί πολυτρόπως. Πρώτα θα παιδεύσει ο Θεός τους μεγάλους εχθρούς της Ορθοδοξίας, που είναι ο Ισλαμισμός και ο Καθολικισμός. Αυτοί που αμήλικτα χτυπούν την Ορθοδοξία τώρα θα εκλείψουν. Ακόμα και αυτοί που κατέστρεψαν τον βυζαντινό πολιτισμό δεν είναι οι Τούρκοι που το κατέστρεψαν, είναι οι Σταυροφόροι, οι Ευρωπαίοι, οι Καθολικοί που ενίσχυσαν τους Τούρκους για να καταστρέψουν το Βυζάντιο. Τους απογόνους τους λοιπόν θα τους μαζέψει ο Θεός εκεί μέσα και θα σφαγούν εκεί. Εσείς είστε νεότεροι και θα το δείτε, αφού θα είστε εν τη ζωή. Τώρα θα γίνει η μεγάλη σύραξη, ο Αρμαγεδόν. Αυτό που τώρα ξεκίνησε στα Βαλκάνια δεν θα σταματήσει. Εκείνος που θα το εμποδίζει να απλωθεί είναι η διαιρημένη ρωσική ηγεσία, η οποία πλευρίζει τους Αμερικανούς. Όμως ο ρώσικος λαός θα τους ρίξει και οι χριστιανοί λαοί των Βαλκανίων θα προελάσουν. Οι Ρώσοι θέλουν τώρα να βγουν στη Μεσόγειο. Αυτό θα είναι το ελαττήριο. Όμως δεν θα είναι αυτή η πραγματική αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι ο Θεός τους προσκαλεί ως όργανά του. Κατεβαίνοντας αυτοί θα σβήσουν και θα εμφανίσουν την τουρκική λέλαπα μέσα σε μια εβδομάδα. Και όταν κατέβουν οι φίλοι της Τουρκίας, δηλαδή οι απόγονοι των Σταυροφόρων, το ΝΑΤΟ, για να τη σώσουν, τότε εκεί θα γίνει η μεγάλη σύραξη και θα σφαγούν. Η Κύπρος θα δεχτεί ράπισμα από τους Τούρκους, γιατί τώρα είναι ανέγκυχτη, αλλά θα είναι προσωρινό. Η Τουρκία θα σβήσει,
αλλά δεν θα υπάρχει ούτε μια σελίδα στην παγκόσμια ιστορία που να φέρνει στη μνήμη ότι υπήρχε από αυτή την καταραμένη φυλή. Αγαπώ πολύ την πατρίδα μου και λυπούμε που σήμερα τα Ελληνόπουλα ντρέπονται να πούν πως είναι Έλληνες. Η λέξη Έλληνας δεν αποδίδει φιλετισμό. Η λέξη Έλληνας αποτελεί φιλετισμό για κάθε άλλον πλην των Ελλήνων. Τώρα όμως δεν είμεθα Έλληνες, είμεθα Ρωμαίοι, είμεθα Βυζαντινοί, είμεθα θεανθρωπιστές. Ανεβήκαμε πιο ψηλά. Είναι κρίμα γιατί σήμερα κατόρθωσε ο διάβολος και αιχμαλώτισε τις αιγυσίες. Κλαίω την Ελλάδα. Δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο σήμερα. Η Ελλάδα για να σωθεί πρέπει όλοι οι ηγέτες της, όπου και να βρίσκονται, να πάνε εξορία, να φύγουν, γιατί παρόντες μολύνουν. Σήμερα πουλήθηκαν όλα. Έχει κατορθώσει ο Διεθνής Σιωνισμός με τα προγράμματα που κάνει εδώ και 180 χρόνια να εφαρμόσει σήμερα τα σχέδιά του. Σήμερα όμως που όλοι γονατίσαμε και δεν υπάρχει ελπίς, θα επέμβει ο Θεός των πατέρων μας για τα αίματα των μαρτύρων μας και τα λείψανα των Αγίων μας. Το αίμα το ελληνικό που χύθηκε για την Ορθοδοξία, εάν ενωθεί σήμερα, θα γίνει πλωτό ποτάμι, να πνίξει τους κανίβαλους που λέγονται μεγάλοι. Όταν έγινε η πρώτη διάσπαση του ατόμου και κατασκευάστηκε η ατομική βόμβα, άκουσα ο ίδιος τον Αϊζενχάουερ να δηλώνει: «Σήμερα βρισκόμεθα στα προπίνελα της ελληνικής μαθηματικής», είπε την αλήθεια ο κανίβαλος. Όσο για την κατάσταση στην πρώην Ιουγκοσλαβία, αυτή είναι προϊόν του Βατικανού. Είναι οι ευλογίες του Πάπα, του μεγάλου χριστιανού. Τα νοήματα όλων αυτών συλλαμβάνει ο Διεθνής Σιωνισμός, το διεθνές χρηματιστήριο που ονομάζεται Αμερική. Αμερική δεν υπάρχει. Οι σιωνιστές είναι η Αμερική. Αυτοί λοιπόν, αφού λάβουν τα μηνύματα τα σατανικά, το προωθούν στο ΝΑΤΟ. Αυτό τα μετατρέπει σε σχέδια και στη συνέχεια καλεί το Ισλάμ να τα εφαρμόσει. Αυτός είναι ο τρόπος που λειτουργούν σήμερα τα σατανιστικά σχέδια. Αυτοί κατόρθωσαν και αιχμαλώτισαν τους ηγέτες μας. Οι ελπίδες μας είναι μόνο στο Θεό και εσείς να ζείτε χριστιανικά, γιατί σας λέω υπεύθυνε και θα το δείτε, ότι δεν έχουμε μέρες. Αυτό που ανάβει τώρα στα Βαλκάνια θα συνεχιστεί. Αυτό θα είναι η αφετηρία μέσω της οποίας ο Θεός με τον δικό του τρόπο θα ελευθερώσει τους χριστιανούς και θα τους υψώσει πάλι στη γραμμή τους. Και θα επανέλθει το Βυζάντιο. Και ξέρετε γιατί? Διότι οι Ευρωπαίοι λαοί θα ξανενωθούν. Ποιος θα τους καθοδηγεί? Δεν κρατάει κανείς. Μόνο εμείς κρατάμε την Ορθόδοξη πίστη. Έτσι ευγενικά θα κομματιάσουν την Τουρκία. Από το σκεύος εκλογής, σελίδα 143. Ένας αδελφός ρώτησε τον γέροντα για τα γεγονότα στη Σερβία και εκείνος μεταξύ άλλων είπε: «Οι Ευρωπαίοι τώρα κάνουν χάρη στους Τούρκους και ανεξαρτοποιούν τα κρατήδια, όπου ζουν μουσουλμάνοι Βοσνίας Ερζεγοβίνη. Βλέπω όμως να διαλύουν την Τουρκία με ευγενικό τρόπο. Θα ξεσηκωθούν οι Κούρδοι και οι Αρμένοι και θα ζητήσουν οι Ευρωπαίοι να ανεξαρτοποιηθούν και τα έθνη αυτά. Θα πούν τότε στην Τουρκία: εμείς σου κάναμε το χατήρι εκεί. Πρέπει τώρα, κατά τον ίδιο τρόπο, να ανεξαρτητοποιηθούν οι Κούρδοι και οι Αρμένοι. Έτσι ευγενικά θα κομματιάσουν την Τουρκία». Ο Άγιος Αρσένιος Ταφάρας έλεγε στους πιστούς ότι θα χάσουν την πατρίδα, αλλά σύντομα θα την ξαναπάρουν. Το να διαβάζει κανείς τους προφήτες είναι σαν να διαβάζει εφημερίδα. Σκεύος εκλογής, σελίδα 206. Σήμερα το να διαβάζει κανείς τους προφήτες είναι σαν να διαβάζει εφημερίδα, τόσο ξεκάθαρα είναι γραμμένα. Εμένα ο λογισμός μου λέει ότι θα συμβούν πολλά πράγματα. Οι Ρώσοι θα καταλάβουν την Τουρκία, η δε Τουρκία θα εξαφανιστεί από τον χάρτη. Γιατί το 1 τρίτο των Τούρκων θα γίνουν χριστιανοί, το 1 τρίτο θα αφανιστούν και το 1 τρίτο θα τραβηχτεί προς τη Μεσοποταμία. Η Μέση Ανατολή θα γίνει γήπεδο πολέμων, στους οποίους θα λάβουν μέρος οι Ρώσοι. Θα χυθεί πολύ αίμα και μάλιστα οι Κινέζοι θα περάσουν τον Εφράτη ποταμό, έχοντας 200 εκατομμύρια στρατό και θα βαδίζουν προς τα Ιεροσόλυμα. Χαρακτηριστικό σημάδι ότι πλησιάζουν τα γεγονότα αυτά θα είναι το γκρέμισμα του τέμενους του Ομάρ, αφού το γκρέμισμά του θα σημάνει την έναρξη των εργασιών για την ανοικοδόμηση του ναού του Σολομόντος, ο οποίος παλιά ήταν κτισμένος σε εκείνο ακριβώς το μέρος. Στην Κωνσταντινούπολη θα γίνει μεγάλος πόλεμος μεταξύ των Ρώσων και των Ευρωπαίων και θα χυθεί πολύ αίμα. Η Ελλάδα δεν θα έχει πρωτεύοντα ρόλο σε αυτόν τον πόλεμο, αλλά θα της δοθεί η Κωνσταντινούπολη. Όχι επειδή θα μας ευλαβούνται οι Ρώσοι, αλλά επειδή θα βρίσκουν καλύτερη λύση και θα καταλήξουν σε αυτή την συμφωνία με την Ελλάδα, μια και θα τους πιέζουν οι δύσκολες τότε περιστάσεις. Ο στρατός ο ελληνικός ούτε καν που θα προλάβει να πάει εκεί και η πόλη θα του έχει δοθεί. Οι Εβραίοι, επειδή θα έχουν δύναμη και βοήθεια από τον Ευρωπαίο ηγέτη, θα αποθρασινθούν και θα αποδεικνύονται με ανέδεια και υπερηφάνεια και θα προσπαθήσουν να κυβερνήσουν την Ευρώπη. Τότε τα 2 τρίτα των Εβραίων θα γίνουν χριστιανοί.
Από το σκεύος εκλογής, σελίδα 219, διαβάζουμε. Μία παρέα προσκυνητών συνεννοήθηκαν να παρακαλέσουν τον γέροντα να τους μιλήσει για την Κωνσταντινούπολη. Σε λίγο ο γέροντας επέστρεψε και προς έκπληξη όλων, πριν προλάβουν να του ρωτήσουν τίποτα, δείχνοντας έτσι ότι το πνευματικό του ραντάρ είχε αντιληφθεί την σκέψη τους, τους λέει. Γέροντας Παΐσιος. Τι λέτε, θα την πάρουμε την πόλη? Η παρέα έμεινε άναυδη και δεν μιλά καθόλου. Γέροντας Παΐσιος. Για πέστε μου, θα την πάρουμε την πόλη? Η παρέα συνεχίζει αμήλικτη. Γέροντας, αστειευόμενος. Παλικάρια της Φακίας. Θεόδωρος, θα την πάρουμε γέροντα. Γέροντας, δόξα σοι ο Θεός. Κάνει το σταυρό του γυρίζοντας προς την Ανατολή και βλέποντας προς την πόλη. Δημήτριος, αν είναι από τον Θεό γέροντα, θα την πάρουμε. Γέροντας, ναι, είναι από τον Θεό, θα την πάρουμε. Όχι πως θα την πάρουμε εμείς, αλλά θα μας τη δώσουν σαν λύση, σε εμάς, διότι αυτό θα νομίζουν πως είναι το συμφέρον τους. Δημήτριος, γέροντας, θα διαρκέσει πολύ αυτό το κακό. Γέροντας, μπόρες θα είναι, θα δώσουμε όμως εξετάσεις. Δημήτριος, γέροντα, θα υπάρχουν ηγέτες κατάλληλοι? Γέροντας Παΐσιος, θα οικοδομήσει ο Θεός. Σε αυτόν τον πόλεμο όλοι θα γίνουν νικημένοι, θα γυρίσουν νικημένοι. Ο ελληνικός στρατός θα είναι ο νικητής. Γήπεδο θα είναι η Παλαιστίνη. Τάφο τους η νεκρά θάλασσα. Αυτό θα είναι το πρώτο ημίχρονο. Αλλά υπάρχει και δεύτερο ημίχρονο. Μετά τα γεγονότα αυτά, ο άνθρωπος θα φτάσει σε αδιέξοδο και τότε όλοι θα ζητούν να μάθουν για το Ευαγγέλιο και τις γραφές. Ο Χριστός θα λυπηθεί τον κόσμο και θα δείξει ένα σημείο για να πιστέψουν. Τότε θα ψάχνει κανείς να βρει άπιστο. Δημήτριος, γέροντα, το απολυτίκιο του προφήτου Ηλίου λέει ότι είναι ο δεύτερος πρόδρομος της παρουσίας Χριστού. Αυτός, καθώς είναι γνωστό, δεν κοιμήθηκε, όπως επίσης και ο Ενόχ. Θα έρθει ο προφήτης Ηλίας στη γη. Γέλοντας Παΐσιος, χαμογελώντας. Ο προφήτης Ηλίας τροχάει και ετοιμάζει τη μαχαίρα του, και μάλιστα πρώτα θα αρχίσει από τους πατριάρχες, δεσποτάδες, παπάδες και μοναχούς. Νικόλαος και λαϊκούς. Γέροντας Παΐσιος, τα δικά σας είναι αγνοήματα, ενώ τα δικά μας είναι αμαρτήματα. Έτσι δεν λέει η ευχή της Θείας Λειτουργίας, υπέρ των αιμών αμαρτημάτων και των του λαού αγνοημάτων. Ο προφήτης Ηλίας τροχάει το μαχαίρι του, όμως θέλει πολύ προσοχή, γιατί μερικά πράγματα αλλιώς τα λένε οι πατέρες και αλλιώς τα ερμηνεύει ο κόσμος. Όπως ας υποθέσουμε τα εξαμίλια που αναφέρει ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Δηλαδή οι Τούρκοι θα φύγουν, αλλά θα ξανάρθουν πάλι και θα φτάσουν ως τα εξαμίλια. Στο τέλος θα τους διώξουν ως την κόκκινη μιλιά. Από τους Τούρκους το 1 τρίτο θα σκοτωθεί, το 1 τρίτο θα βαφτιστεί και το υπόλοιπο θα πάει στην κόκκινη μιλιά. Κανένας δεν μπόρεσε να το εξηγήσει. Όλοι το ερμηνεύουν λαθασμένα. Εξαμίλια υπάρχουν στο Λαγκαδά, στο Κιλκής, στη Θράκη, στην Κόρινθο. Μα κανένας δεν ξέρει ότι αυτά που λέει είναι τα εξαμίλια των χωρικών υδάτων. Δεν διαβάζετε τους προφήτες στον Ιωήλ, στον Ζαχαρία, στον Ιεζεκίλ, στον Δανιήλ. Τα λένε αυτά. Για 7 χρόνια στην Παλαιστίνη δεν θα καίνε ξύλα. Αλλά μπαστούνια. Αλλά πού να ξέρετε εσείς από μπαστούνια και ξύλα? Εσείς έχετε τώρα στα σπίτια σας καλοριφέρ. Χαμογελώντας. Ενώ εγώ εδώ και ακόμα ξύλα στο τζάκι. Και έτσι ξέρω από αυτά. Πρόκειται για την προφητεία του προφήτη Εζεκίλ 39-10 και εξελεύσονται οι κατοικούντες τας πόλης Ισραήλ και καυσίσωσιν εν της όπλης. Πέλτες και κοντής και τόξης και το ξεύμαση και ράβδις ψηρών και λόγχες και κάφουσιν εν αυτής πυρή 7 έτη και ου μη λάβουσιν ξύλα εκ του πεδίου ουδέ μη κόψωσιν εκ των δρυμών. Αλλά οι τα όπλα κατακαύξουσι πυρή και προνεμένουσι τους προνομεύσαντες αυτούς, λέει ο Κύριος. Χρήστος, οι Εβραίοι. Γέροντας, ένας ευσεβής Ιορδανός μου είπε ότι οι Εβραίοι έχουν σκάψει από κάτω από το τέμενος του Ομάρ, σε πολλά μέτρα, βάθος ένα τούνελ και θέλουν να καταστρέψουν το τέμενος για να κτίσουν τον ναό του Σολομώντος, γιατί τότε λένε αυτοί ότι θα έρθει ο Μεσσίας τους, δηλαδή ο Αντίχριστος. Τότε θα λένε οι Άραβες στους χριστιανούς, δεν λέτε εσείς χριστιανοί ότι ο Μεσσίας έχει έρθει? Τι λένε τώρα αυτοί εδώ οι Εβραίοι? Ο γέροντας, αφού πρόσφερε και στους τελευταίους επισκέπτες που ήρθαν εκείνη τη στιγμή κέρασμα, ξαναρωτάει έναν από αυτούς. Γέροντας, θα την πάρουμε την πόλη, τι λες? Χρήστος, εγώ θα πάω για την Βόρειο Ήπειρο. Γέροντας, την πόλη να πάρουμε την Βόρειο Ήπειρο και 7 άτομα την παίρνουμε. Χρήστος, 7 και εγώ 8. Γέροντας, πάρτινα, και εγώ θα μεταφέρω τα λείψανα του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού, τα οποία είναι και βαριά. Τι να πούμε, βρε παιδιά, όλα τα λένε και τα γράφουν τα βιβλία μας. Αλλά ποιος θα διαβάζει, ο κόσμος χαμπάρι δεν παίρνει, κοιμάται με τα τσαρούχια. Δημήτριος, αυτά γέροντα είναι σημεία των καιρών. Γέροντας,
σημεία των καιρών δεν βλέπετε? Πρέπει να είναι βόηδη, να με συγχωρείτε κανείς, για να μην καταλαβαίνει με όλα αυτά που γίνονται. Πολλοί από τους Άγιους Πατέρες θα ευχόντουσαν να ζήσουν στην εποχή μας, γιατί είναι εποχή ομολογίας. Η καιρή είναι δύσκολη, αλλά δεν το καταλαβαίνουμε. Κοιμόμαστε με τα τσαρούχια. Θα ρωτάνε σε λίγο για τους χριστιανούς, όπως παλαιότερα ρωτούσαν για τα πολιτικά φρονήματα. Νικόλαος. Θα μας κάνουν φάκελο, γέροντα? Γέροντας. Α, μπράβο, φακέλους. Δημήτριος. Γέροντα, η Ελλάδα θα πάθει κακό? Γέροντας Παΐσιος. Πολλές μπόρες πέρασε η Ελλάδα. Αδικήθηκε πολύ. Αλλά όμως μπόρες θα είναι. Η Ελλάδα δεν θα πάθει τίποτε, γιατί την αγαπάει ο Θεός. Στη Μικρά Ασία έχουμε πολλά Άγια Λείψανα. Θα πάρουμε την Άγια Σοφία και θα ανοίξει και η πύλη. Αυτή η πύλη δεν την ξέρει κανείς. Να δούμε τι θα γίνει όμως. Οι μιναρέδες τι θα γίνουν μετά? Νικόλαος. Θα τους γκρεμίσουμε. Θεόδωρος. Θα τα κάνουμε γέροντα καμπαναριά? Γέροντας χαριτολογώντας. Όχι, θα γίνουν στήλοι για τους στυλίτες και θα κρέμονται τα κομποσκίνια μέχρι κάτω. Δημήτριος. Γέροντα, ο ηγέτης αυτού του κόσμου θα είναι Εβραίος? Γέροντας. Ναι, Εβραίος θα είναι. Θα συνεργαστεί πολύ και ο Πάπας, γιατί όλα τα παιχνίδια του διαβόλου θα τα θεωρεί δικά του και θα τους υποδεικνύει να ακολουθούν τον Αντίχριστο. Γι' αυτό και ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός είπε: τον Πάπα να καταράστε, διότι αυτός θα είναι η αιτία. Ο Άγιος εννοούσε αυτόν τον Πάπα της συγκεκριμένης εποχής που θα βοηθήσει στην ανάδειξη του Αντιχρίστου. Οι άλλοι Πάπες, σε σχέση με εκείνον, θα φαίνονται σαν καλοί. Λάμαρης Δημήτριος. Πάφος, Κύπρος. Η διήγηση βρίσκεται στο βιβλίο Μαρτυρίες προσκυνητών Γέροντας Παΐσιος ο Αγιορείτης 1924-1994, τόμος 1, σελίδα 297. Κατόπιν τον ρώτησα για τη συνεχή αδιαλαξία και τις προκλήσεις των Τούρκων. Με πιάσε από τον νόμο και με πολύ σοβαρότητα μου απάντησε: μην ανησυχείς, παιδί μου. Εγώ ετοιμάζομαι να κοιμηθώ και δεν θα είμαι εδώ, αλλά θα βλέπω από πάνω, διότι εδώ είμαστε όλοι προσωρινά. Η Τουρκία θα διαμελιστεί σε 3-4 κομμάτια. Ήδη έχει αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση. Εμείς θα πάρουμε τα δικά μας εδάφη, οι Αρμένοι τα δικά τους και οι Κούρδοι τα δικά τους. Το κουρδικό θέμα έχει ήδη δρομολογηθεί. Αυτά θα γίνουν όχι τώρα, αλλά σύντομα, όταν θα πάψει αυτή η γενιά να κυβερνάει την Τουρκία και θα αναλάβει νέα γενιά πολιτικών. Τότε θα γίνει ο διαμελισμός της Τουρκίας. Πολύ σύντομα οι προσευχές που γίνονται κάτω από την επιφάνεια της γης θα γίνονται επάνω στη γη και τα κεράκια που ανάβονται κάτω θα ανάβονται επάνω. Ο γέροντας αναφερόταν στους Έλληνες και στους χριστιανούς της Τουρκίας. Θα τα δεις, παιδί μου. Πίστη και ελπίδα στο Θεό να υπάρχει και θα χαρούν πολύ. Όλα αυτά θα γίνουν μέσα στα χρόνια αυτά. Έφτασε ο καιρός. Το ρώτησα επίσης αν η Ελλάδα θα πάθει κακό. Μου απάντησε ότι θα υπάρξουν κάποια προβλήματα, τα οποία όμως θα είναι ασήμαντα. Και αρκετός κόσμος που είναι σήμερα αδιάφορος θα επιστρέψει στο χώρο της Ορθοδοξίας. Να μην ανησυχείτε για την Ελλάδα, είπε. Φεύγοντας από το κελί του, μας είπε πάλι: άντε στην ευχή της Παναγίας. Και μην ανησυχείς, η Κύπρος θα απελευθερωθεί μέσα στα χρόνια που περπατάμε και η Τουρκία θα διαμελιστεί. Όλες οι χώρες έχουν τα προβλήματά τους, αλλά δεν υπάρχει για μας πρόβλημα. Ελπίδα στο Θεό και πίστη. Άντε στο καλό, παιδιά μου. Διαβάζουμε από το βιβλίο Παϊσίου Μοναχού Προφητείες και Διδαχές, σελίδα 443. Αλίμονο στα κράτη του Βορρά. Ένα πρωινό πριν αρκετά χρόνια, καθώς καθόταν ο γέροντας Παΐσιος στο προαύλιο του κελιού, με 5-6 επισκέπτες προσκυνητές, είπε ξαφνικά: αλίμονο στα κράτη του Βορρά. Ένας από τους παρευρισκομένους ρώτησε με περιέργεια: θα πέσει φτώχεια εκεί, γέροντα? Επειδή μιλούσαν για την οικονομική κατάσταση στον κόσμο, φωτιά θα πέσει από τον ουρανό, απάντησε ο γέροντας. Επειδή ακόμα ήταν η εποχή του ψυχρού πολέμου ανάμεσα στο ΝΑΤΟ και την Σοβιετική Ένωση, ρώτησε ένας άλλος: θα γίνει παγκόσμιος πόλεμος? Θα χτυπήσει το ΝΑΤΟ τους Πολωνούς, τους Τσεχοσλοβάκους και τους Λευκορώσους και τους Γερμανούς, οι Ρώσοι? Ο γέροντας κούνησε το κεφάλι του και είπε: όλοι θα παρατήσουν τους Ρώσους και θα πάνε με τους Εβραίους της Αμερικής. Οι Ρώσοι θα τους κάψουν. Από το σκεύος εκλογής, σελίδα 87, διαβάζουμε: είπε σε κάποιον επισκέπτη. Σε ερώτηση για τις δύο Πασχαλιές, είπε ότι ήταν το 1912 που ελευθερώθηκε η Μακεδονία μας. Είπε ακόμα για ορισμένες προφητείες ότι ο τρόπος που μας παραδίδονται παρουσιάζει σοβαρές δυσκολίες. Διασώζονται προφορικά ή σε μισοκαταστραμμένα φύλλα χαρτιού, γι' αυτό συχνά διαπιστώνουμε κενά ή είναι μπερδεμένες. Σε λίγο ήλθαν και άλλοι επισκέπτες και εξέκλειναν τη συζήτηση, σε άλλα θέματα προς μεγάλη στεναχώρια του αδελφού. Πρόλαβε όμως ο γέροντας να πει και ορισμένα πράγματα για τους Τούρκους.
Πολλοί Έλληνες φοβούνται τους Τούρκους, επειδή ο πληθυσμός τους ανέρχεται σε πολλά εκατομμύρια. Αυτό όμως δεν έχει καμία σημασία. Η ουσία είναι ποιος έχει το δίκιο με το μέρος του, γιατί βρίσκει και τον Θεό βοηθό. Με τους εχθρούς μας όμως συμβαίνει ό,τι και με τους λύκους. Ένας λύκος όταν πλησιάζει σε κάποιο κοπάδι με πρόβατα, έρχεται σιγά σιγά για να μην τον πάρουν χαμπάρι. Και ενώ είναι άγριος και δυνατός, επειδή αισθάνεται ένοχος με το πρώτο γάβγισμα και ενός κουταβιού ακόμα, σκιάζεται και φεύγει μακριά. Η συναίσθηση της ενοχής του τον κάνει να φοβάται ακόμα και το γάβγισμα του μικρού αδύναμου κουταβιού. Το ίδιο παθαίνουν και οι Τούρκοι. Και εκείνοι νιώθουν ένοχοι. Επειδή δεν είναι δικά τους τα μέρη, σκιάζονται. Και σε ένα πόλεμο ο φόβος, το πεσμένο ηθικό και η ενοχή είναι ο πιο μεγάλος εχθρός. Είπε μάλιστα ότι οι Τούρκοι δεν έχουν πολλές μέρες ακόμα. Συμπλήρωσε επιλέξει. Οι Τούρκοι τα κόλληβα για το μνημόσυνό τους τα έχουν στο ζωνάρι τους. Από το βιβλίο Παϊσίου Μοναχού Προφητείες και Διδαχές, σελίδα 434, ο Εκπαινίας Βασιλεύς. Ρωτούσαν τον γέροντα, τελικά Κωνσταντίνος ή Ιωάννης θα την πάρει την πόλη? Και το ρωτούσαν αυτό επειδή μια προφητεία λέει ότι Εκπαινίας Βασιλεύς θα λέγεται Ιωάννης, ενώ άλλη λέει ότι την πόλη Κωνσταντίνος την παρέδωσε, Κωνσταντίνος θα την πάρει. Ο γέροντας τότε χαμογελώντας είπε: «Είστε ανυπόμονοι, θα τα δείτε με τα μάτια σας. Τα κράτη έχουν και πρωθυπουργούς και στρατηγούς, όχι μόνο βασιλιάδες». Η Εγνατία Οδός, Παϊσίου Μοναχού Προφητείες και Διδαχές, σελίδα 369. Ρώτησαν τον γέροντα Παΐσιο πότε θα μπουν οι Ρώσοι στην Τουρκία και απάντησε ο γέροντας: «Όταν πάρουν οι Ρώσοι την πόλη, το ΝΑΤΟ θα αντιδράσει και θα προσπαθήσει από την Αδριατική να στείλει στρατό στον Βόσπορο». Και είπε ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός: «Να μην τους δείχνετε τον δρόμο για να πάνε. Ο δρόμος θα είναι η Εγνατία Οδός. Πρώτα θα αρχίσουν να κάνουν τον δρόμο και μετά θα γίνουν όλα». Γέροντας Παΐσιος ο Αγιορείτης, 1924-1994, τόμος 1, σελίδα 259 με 260. Ο Πάτερ Παΐσιος προφήτευσε την κατάληψη της Βόρειο Κύπρου από τους Τούρκους. Τσέτος Χρήστος, επισμηναγός ελληνικής αεροπορίας, Θεσσαλονίκη. Κατάγομαι από το χιλιομόδι Κορινθίας. Είμαι απόστρατος αξιωματικός επισμηναγός στο βαθμό. Από διάφορες συγκυρίες είχα γίνει και ταξιτζής στην Αθήνα. Στη ζωή μου είχα πάρει πάρα πολλές επαφές. Είχα πολλές επαφές με τον γέροντα Παΐσιο. Στην 8 Ιουλίου 1974 επισκέφτηκα τον γέροντα Παΐσιο στο κελί του. Καθίσαμε μαζί αρκετές ώρες, σχεδόν όλο το απόγευμα. Μιλούσαμε για αρκετά θέματα. Στο τέλος άρχισε να μου μιλάει για την επικείμενη απόβαση των Τούρκων στην Κύπρο. Ήταν τόσο σαφής, έβλεπε τα πράγματα σαν να γινόταν εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή έβλεπε τα πλοία των Τούρκων να πλησιάζουν το λιμάνι της Αμοχώστου και την αποβίβαση των τεθωρακισμένων στην παραλία. Έβλεπε τον Τούρκικο στρατό και τα αυτοκίνητα να παραλάβουν. Έβλεπε τα χωριά που καταλάμβαναν οι Τούρκοι να αδειάζουν. Έβλεπε τους Τούρκους να σκοτώνουν τους Κυπρίους και να κάνουν διάφορα κακά. Τα διηγιόταν με τέτοιο τρόπο σαν να ήταν παρόν. Μου έκανε τρομερή εντύπωση. Όταν είδε ότι γινόταν πάλι σώμα με τους Κυπρίους, όταν χύθηκε το πρώτο αίμα, ο γέροντας σήκωσε τα χέρια του στον ουρανό και με δακρυσμένα τα μάτια είπε: «Κύριε Λέισον, κύριε Λέισον, κύριε Λέισον». Όταν ήρθε η ώρα της απόβασης των Τούρκων στην Κύπρο, η 20 Ιουλίου 1974, βλέπαμε και διαβάσαμε στον τύπο όσα μου είχε περιγράψει ο γέροντας Παΐσιος 10 μέρες πριν, με το προορατικό χάρισμα που τον διέκρινε. Πράγματι, την 8 Ιουλίου ήταν αποκαλυπτικός. Ο γέροντας πώς αισθανόταν που προείδε αυτά τα γεγονότα? Ο γέροντας εκείνη την ώρα μιλούσε με τα χείλη του, αλλά πονούσε η καρδιά του. Γνώριζε ότι ο Θεός παραχώρησε να γίνει αυτό το κακό. Ο γέροντας ήταν ένας άνθρωπος που προέβλεπε και προέλεγε πολλά γεγονότα. Τα μέλλοντα τα έβλεπε ως παρόντα. Ήταν άγιος άνθρωπος με πνεύμα άγιο. Ήταν ψυχή που πονούσε και ενδιαφέρον για όλο τον κόσμο. Δεν ξεχώριζε κατηγορίες ανθρώπων. Γι' αυτόν όλοι είχαν την ίδια αξία. Διαπίστωσα πως όταν μας έλεγε κάτι και δεν το κάναμε, στεναχωριόταν πολύ. Εγώ με τη χάρη του Θεού έχω πολλά βιώματα. Όσες φορές τον άκουγα πήγα μπροστά. Όταν παράκουσα αυτά που μου έλεγε, όλα πήγαν στραβά. Για άλλη μια φορά άκουσα κάποιον να του λέει ότι πώς έβλεπε τα πράγματα ανάμεσα με τους Σκοπιανούς, αν η Ελλάδα θα είχε εμπλοκή. Ο γέροντας είπε ότι θα γίνει εμπλοκή, αλλά την Ελλάδα θα την πάρει ξιστά. Δεν είπε με ποια κράτη θα γίνει η εμπλοκή, με ποια κράτη. Αυτό πότε το τοποθετούσε ο γέροντας, ποτέ ακριβώς δεν είπε. Από μια ερώτηση που έκανε ένας πατριώτης μου, κατάλαβα ότι ο χρόνος της εμπλοκής δεν θα ήταν μακριά.
Από τον βίο γέροντος Παϊσίου του Αγιορείτου, σελίδα 699 διαβάζουμε. Ρωτήθηκε ο γέροντας πότε θα ελευθερωθεί η Κύπρος και απάντησε: η Κύπρος θα ελευθερωθεί όταν ματαινοήσουν οι Κύπριοι. Να κάνετε πνευματικές βάσεις για να διώξουν τις βάσεις των Τούρκων, των Άγγλων και των Αμερικανών. Έβλεπε δηλαδή το Κυπριακό ως πνευματικό θέμα, όχι ως εθνικό ή πολιτικό, και ότι η λύση του θα προέλθει από τη μετάνοια του λαού και την προσευχή. Μαρτυρίες προσκυνητών γέροντας Παΐσιος Αγιορείτης 1924-1994 τόμος 1, σελίδα 278-279. Μάρκου Γαβρίλ. Την άνοιξη του 1993 επισκεφτήκαμε τον γέροντα Παΐσιο. Τον ρωτήσαμε αν θα γίνει πόλεμος με την Τουρκία και ο γέροντας είπε: ναι, θα γίνει πόλεμος και θα χτυπηθεί η Τουρκία από τον βορρά. Θα πάθει τεράστια καταστροφή, αλλά ρουθούλη ελληνικό δεν θα ματώσει. Όσον αφορά την πόλη, θα διοικείται από Ρώσους, Έλληνες και Ευρωπαίους. Η καταιγίδα αυτή θα φτάσει μέχρι το Ισραήλ και τότε οι Εβραίοι θα καταλάβουν τα σφάλματά τους. Μαρτυρίες προσκυνητών γέροντας Παΐσιος ο Αγιορείτης 1924-1994. Έκδοση πρώτη. Σελίδα 426. Διαβάζουμε. Ορφανός Αντώνιος, αντισυνταγματάρχης, Θεσσαλονίκη. Μαζί με την οικογένειά μου επισκεπτόμαστε τον γέροντα στο μοναστήρι της Ουρωτής. Μα έδινε πάντα ευλογία και κουράγιο, παρόλο που βρισκόταν σε δύσκολη κατάσταση από πλευράς υγείας. Δεν έχανε την ευκαιρία και τη γαλήνη του και μας τόνωνε το ηθικό. Για τη δύσκολη κατάσταση στην σημερινή εποχή μας έλεγε: μη στεναχωριέστε, παιδιά μου. Ο Θεός αγαπάει πολύ την Ελλάδα και τους Έλληνες. Έστω και λίγοι μετρημένοι στα δάχτυλα του ενός χεριού να μείνουν πιστοί, θα προστατεύει ο Θεός την Ελλάδα. Επειδή κατά καιρούς πολλά συμβαίνουν με τους εξανατολών γειτονές μας, όταν του ζητήσαμε να μας πει πώς θα βγούμε από το αδιέξοδο αυτό, από αυτή τη μόνιμη απειλή, μας έλεγε να μην στεναχωριόμαστε και ότι το τελικό αποτέλεσμα θα είναι υπέρ των Ελλήνων. Επειδή όμως είμαστε πρόσφυγες στην καταγωγή, τον ρωτούσαμε πιο συγκεκριμένα για την Κωνσταντινούπολη. Μας έλεγε ότι θα πάρουμε την πόλη. Το έλεγε και το πίστευε. Το έβλεπε στα μάτια του. Μπορεί να χάσουμε στην αρχή 1 έως 2 νησάκια, όμως η τελική έκβαση θα είναι υπερημών. Βέβαια δεν προσδιορίζει χρονικά το πότε ακριβώς, αλλά χρησιμοποιούσε την έκφραση «είναι πολύ κοντά ο καιρός». Μαρτυρία Μαυροκέφαλου Ανέστη Γυμναστή από Αλεξανδρούπολη. Στο βιβλίο Μαρτυρίες προσκυνητών γέροντας Παΐσιος ο Αγιορείτης 1924-1994, β' έκδοση, σελίδα 434. Κάποτε είχα πάει στον γέροντα Παΐσιο με έναν φίλο μου και εκεί συναντήσαμε μια παρέα από 5 παιδιά. Τότε ρώτησα τον γέροντα ποιες προέβλεπε να είναι οι εξελίξεις σχετικά με την Τουρκία. Γέροντα, του λέω, από την Αλεξανδρούπολη είμαστε. Μήπως μας έχει πιάσει μπόρα κατά εκεί? Μου απαντά: κοίταξε να δεις, οι Τούρκοι δεν θα μπουν στην Αλεξανδρούπολη. Θα κάνουν μόνο μία πρόκληση στην Ελλάδα που θα έχει σχέση με την Αιγιαλίτιδα ζώνη. Και εμάς θα μας πιάσει πείνα. Θα πεινάσει η Ελλάδα. Και επειδή θα κρατήσει αυτή η μπόρα κάποιο διάστημα, μήνες θα είναι, θα πούμε το ψωμί ψωμάκι. Μετά ρωτάω: γέροντα, πώς θα καταλάβω εγώ ότι θα είμαστε κοντά στον πόλεμο? Όταν λέει θα ακούσει στην τηλεόραση να γίνεται θέμα για τα μίλια, για την επέκταση των μιλίων της Αιγιαλίτιδας ζώνης από 6 σε 12 μίλια, τότε από πίσω έρχεται ο πόλεμος. Ακολουθεί, λέω, και ποια κράτη θα συμμετέσχουν? Κοίταξε, μετά την πρόκληση των Τούρκων θα κατέβουν οι Ρώσοι στα στενά, όχι για να βοηθήσουν εμάς. Αυτοί θα έχουν άλλα συμφέροντα, αλλά χωρίς να το θέλουν θα βοηθήσουν εμάς. Τότε οι Τούρκοι, για να υπερασπιστούν τα στενά που είναι στρατηγικής σημασίας, θα συγκεντρώσουν εκεί και άλλα στρατεύματα. Παράλληλα δε θα αποσύρουν δυνάμεις από καταληφθέντα εδάφη. Όμως θα δουν τότε τα άλλα κράτη της Ευρώπης, συγκεκριμένα η Αγγλία, η Γαλλία, η Ιταλία και άλλα 6-7 κράτη της ΕΟΚ, ότι η Ρωσία θα αρπάξει μέρη, οπότε θα πούν: δεν πάμε κι εμείς εκεί πέρα, μήπως πάρουμε κανένα κομμάτι? Όλοι όμως θα κυνηγούν τη μερίδα του λέοντος. Έτσι θα μπουν και οι Ευρωπαίοι στον πόλεμο. Σε αυτό το σημείο ρωτάω: εμείς τι θα κάνουμε? Ο ελληνικός στρατός θα πάρει μέρος σε αυτόν τον πόλεμο? Όχι, λέει, θα βγάλει η κυβέρνηση απόφαση να μην στείλει στρατό. Θα κρατήσει στρατό μόνο στα σύνορα και θα είναι μεγάλη ευλογία που δεν θα πάρει μέρος, γιατί όποιος πάρει μέρος σε αυτόν τον πόλεμο χάθηκε. Τότε, επειδή στην Ελλάδα ο κόσμος θα φοβηθεί, πολλοί θα στραφούν προς την Εκκλησία, προς τον Θεό και θα μετανοήσουν. Γι' αυτό, επειδή θα υπάρξει μετάνοια, δεν θα πάθουμε κακό οι Έλληνες. Ο Θεός θα λυπηθεί την Ελλάδα.
Επειδή ο κόσμος θα στραφεί προς την Εκκλησία, προς το μοναχισμό και θα αρχίσουν να προσεύχονται και θα βαπτιστούν πολλοί Τούρκοι, τότε ο βασιλιάς Κωνσταντίνος θα συμβάλει ως μεσάζοντας να δοθεί η πόλη στην Ελλάδα. Είναι ευλαβής, είναι καλός. Γέροντα, το ρωτάω μετά, την πόλη θα τη δώσουν σε εμάς? Θα τη δώσουν σε εμάς όχι επειδή το θέλουν, αλλά επειδή αυτή η λύση θα εξυπηρετεί τα συμφέροντα των ξένων. Τότε θα το καταλάβουν αυτό. Αυτά που σου λέω, μην τα πει σε κανέναν, θα με βγάλουν τρελό. Γιατί δεν είναι ώριμες οι συγκυρίες ακόμα. Τότε θα καταλάβεις. Αυτή η συζήτηση με τον Γέροντα έγινε το 1991, όταν υπηρετούσα στο στρατό. Άλλη φορά ο Γέροντας είπε: η διοίκηση της πόλης από εμάς θα είναι και στρατιωτική και πολιτική. Γνώρισα και 3 αξιωματικούς που είχαν πάει στο Γέροντα. Από τους 3 αξιωματικούς ο ένας έλεγε: μόνο εμένα ο Γέροντας είπε πώς θα είμαι διοικητής στρατιωτικού τμήματος στην πόλη. Στους άλλους δεν ανέφερε τίποτε. Κάποια άλλη παρέα είχε πάει στο Γέροντα. Ένας από αυτούς σπούδαζε πολιτικός μηχανικός στο Πολυτεχνείο της Ξάνθης. Σε μια στιγμή γύρισε ο Γέροντας, τον δείχνει με το δάχτυλο αυτό σημειωτέων, πήγαινε στο Γέροντα για πρώτη φορά και του λέει: εσύ, σαν πολιτικός μηχανικός, θα συμβάλλεις στην ανοικοδόμηση της πόλης, γιατί η πόλη θα ανοικοδομηθεί από την αρχή. Γύρισε και τον έδειξε με το δάχτυλο μπροστά σε όλους. Το παιδί τότε ήταν φοιτητής. Μετά ο Γέροντας γύρισε σε μένα και λέει: κι εσύ, Ανέστη, θα πας στην πόλη. Και εσείς οι δύο, έδειξε εμένα και το φίλο μου, θα πάτε στην πόλη, αλλά για άλλο σκοπό. Δεν μου φανέρωσε το σκοπό. Μετά από αυτό μου μπήκε η επιθυμία να μάθω τουρκικά. Μια άλλη φορά που είχα πάει στο κελί του Γέροντα, έτυχε να είναι εκεί μέσα ένας νέος πρώην μουσουλμάνος από τη Θράκη. Τον πιάνω και του λέω: εσύ, πώς συνέβη και ήλθες εδώ στο Γέροντα? Σταύρο τον έλεγαν. Άσε, λέει, κάτσε να σου πω. Ο Γέροντας μας έκανε ένα μεγάλο θαύμα και πίστεψε όλη η οικογένειά μου. Μετά ήρθε στο χωριό και φρόντισε να βαπτιστούμε. Και σε άλλη επίσκεψή μας στην Παναγούδα ήταν παρόν και ο πρώην μουσουλμάνος που βαπτίστηκε Σταύρος. Τότε πάλι μας ανέφερε ο Γέροντας για τα γεγονότα, πως θα εξελιχθούν με την Κωνσταντινούπολη, και όταν έφτασε στο σημείο που θα πονέσει η Ελλάδα και είπε ότι εμάς θα μας αγγίξει πείνα, λέει ο κύριος Σταύρος: Γέροντα, να κρατήσω ένα σακί αλεύρι για να μπορέσω να αντιμετωπίσω εκείνη την περίοδο και να μην πεινάσουν τα παιδιά? Όχι, του λέει, μην παίρνεις, γιατί ο γείτονάς σου θα έχει αλεύρι και θα σου δώσει. Δηλαδή, προείδε ο Γέροντας ποιος θα βοηθήσει τον κύριο Σταύρο στην περίοδο της πείνας. Εκείνος φυσικά θα ζει στο χωριό. Τώρα, εμείς που ζούμε στις πόλεις θα πούμε το ψωμί ψωμάκι. Γι' αυτό άλλη φορά ο Γέροντας έλεγε: να έχετε ένα κτηματάκι και λίγο να το καλλιεργείτε. Κοντά σε εσάς θα βοηθήσετε και κάποιον που δεν θα έχει. Από το βιβλίο Μαρτυρίες προσκυνητών Γέροντας Παΐσιος ο Αιγιορείτης διαβάζουμε: Αρμαγεδόν και Αποκάλυψη. Τα φράγματα του Εφράτη. Μια μέρα του 1987 ρώτησε τον Γέροντα για το μελλοντικό παγκόσμιο πόλεμο, τον Αρμαγεδόνα που αναφέρεται στην Αποκάλυψη. Με πατρικό ενδιαφέρον μου ανέφερε διάφορα σχετικά θέματα. Θέλησε μάλιστα να προχωρήσει περισσότερο, αποκαλύπτοντας ορισμένες ενδείξεις που πιστοποιούν ότι πράγματι βρισκόμαστε στη γενναία του Αρμαγεδόνος. Είπε λοιπόν: όταν ακούσετε ότι τα νερά του Εφράτη τα κόβουν από ψηλά οι Τούρκοι με φράγματα και τα χρησιμοποιούν για αρδευτικά έργα, τότε να ξέρετε ότι ήδη έχουμε μπει στην ετοιμασία του μεγάλου εκείνου πολέμου και ότι προετοιμάζεται ο δρόμος για τις μύριες μυριάδων στρατού των αποανατολών ηλίου που αναφέρει η Αποκάλυψη. Σήμερα λειτουργεί ήδη κοντά στις τουρκικές πηγές του Εφράτη το μεγάλο φράγμα Κεμάλ Τούρκου που μπορεί να κόψει εντελώς τα νερά προς το Ιράκ και την Συρία και να τα ρίξει στη Μεσόγειο, δημιουργώντας έτσι γενική ανάφλεξη τον πόλεμο του νερού, όπως η διεθνής διπλωματία έχει ήδη επισημάνει και περιμένει. Μέσα σε όλη αυτή την προετοιμασία, συνεχίζει ο Πάτερ Παΐσιος, είναι και η αποξήρεση του ποταμού Εφράτη, που αναφέρει η Αποκάλυψη, για να μπορέσουν έτσι να περάσουν τα 200 εκατομμύρια στρατού που σημειώνονται και που σήμερα μόνο οι Κινέζοι διαθέτουν. Μάλιστα, οι Κινέζοι, έλεγε ο Γέροντας, κατασκευάζουν έναν δρόμο που σήμερα τον έχουν φτάσει κοντά στην Ινδία, τον λεγόμενο θαύμα της εποχής, και που το πλάτος του είναι ικανό για να περνούν 1.000 στρατιώτες παρατεταγμένοι δίπλα-δίπλα. Ας περιμένουμε να χτιστεί ο Εφράτης και να εξαφανιστεί το νερό. Τότε σίγουρα θα πλανηθούμε, αν περιμένουμε αυτό το πράγμα. Γιατί αλλιώς τα εννοεί η Γραφή και αλλιώς οι περισσότεροι τα καταλαβαίνουν. Πρέπει ο άνθρωπος να έχει θεϊκή καθαρότητα σήμερα για να μην ξεγελαστεί από τα σημεία των καιρών. Κάτι ανάλογο συνέβη και με το Τσέρνομπιλ. Εκεί στην Αποκάλυψη, ο Ιωάννης ο Θεολόγος αναφέρει ότι είδα αστέρα μέγαν και όμενον να πέφτει από τον ουρανό, μολύνοντας, πικραίνοντας και δηλητριάζοντας θανάσιμα τα νερά και τις πηγές των υδάτων. Και το όνομα του αστέρος Άψινθος, ουκρανικά Τσέρνομπιλ. Όσοι περιμένουν ακόμη να πέσει κάποιο αστέρι από τον ουρανό έχουν πλανηθεί. Ποτέ δεν πρόκειται να καταλάβουν ότι αυτό έχει ήδη γίνει. Γιατί Τσέρνομπιλ στα ρωσικά σημαίνει πικράδα.
και είναι η ίδια η λέξη άψυνθος που αναφέρεται στην Αποκάλυψη και που θα μολύνει με πικρότητα τα ύδατα κάνοντας τα ακατάλληλα. Για τους πολιτικούς, ο γέροντας Παΐσιος στο βιβλίο Μαρτυρίες προσκυνητών Ζουρζαντζόγλου 2006, σελίδα 425 με 26, λέει: Αργότερα επισκέφτηκα τον γέροντα μαζί με ένα φίλο μου Σμήναρχο γύρω στα τέλη Οκτωβρίου 1993 και του εξέφρασα την ανησυχία μου για αυτά που συμβαίνουν από τους κυβερνώντες της πατρίδας μας. Ο γέροντας Παΐσιος απάντησε: Μη φοβάσαι, ο Θεός δεν θα επιτρέψει να γίνει κακό, αλλά θα γίνουν όμως πράγματα και θάματα που δεν εξηγούνται με τη λογική. Ο κόσμος θα τους συγχαθεί και θα τους κυνηγήσει, όπως ένα μπαλόνι φουσκώνει και ξαφνικά σπάει. Έτσι θα σκάσουν κι αυτοί. Δεν μπορώ να σου πω όμως πιο πολλά. Επίσης, στο βιβλίο Σκέπος Εκλογής διαβάζουμε: Είδατε τι έπαθε ο Τσαουσέσκου στη Ρουμανία? Τους μοραίνει ο Θεός. Και αφού γίνουν ρεζίλοι, μετά παίρνουν το δρόμο τους. Το ίδιο συνέβη και με την Αλβανία. Το ίδιο και με τους δικούς μας εδώ. Τους αφήνει πρώτα να ρεζιλευτούν. Για το σφράγισμα του Αντιχρίστου, ο γέροντας Παΐσιος έχει μιλήσει πολλές φορές. Διαβάζουμε στο βιβλίο Πνευματική Αφύπνιση γέροντος Παΐσιου Αγιορείτου τα εξής: Τα 3,5 χρόνια θα είναι δύσκολα και θα την πληρώσουν μερικοί που δεν θα συμφωνήσουν με αυτό το σύστημα. Για αυτούς όλο και κάποια αιτία θα βρίσκουν και θα τους κλείνουν φυλακή. Μετά ένα χρόνο θα τους πηγαίνουν σε άλλη πόλη για ανακρίσεις, για να περάσουν από άλλο δικαστήριο, από την μία πόλη στην άλλη. Ύστερα θα πούν: Μα συγχώρησε, είσαι αθώος. Αν ήσουν όμως φραγισμένος, θα το ελέγχαμε σε 1 λεπτό. Τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε τον έλεγχο. Επίσης, στο βιβλίο Πνευματική Αφύπνιση γέροντος Παΐσιου Αγιορείτου διαβάζουμε: Γέροντα, θα μπορούν να επιβάλλουν με τη βία το σφράγισμα? Μέχρι εκεί η ευγένειά τους δεν θα φτάσει. Θα είναι ευγενείς γιατί θα είναι Ευρωπαίοι. Θα δείξουν ανωτερότητα. Δεν θα βασανίζουν τους ανθρώπους, αλλά δεν θα μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος αν δεν έχει το σφράγισμα. Θα λένε: Χωρίς το σφράγισμα ταλαιπωρείστε. Αν το δεχόσασταν, δεν θα δυσκολευόσασταν. Ούτε χρυσά νομίσματα, ούτε δολάρια, αν έχει, θα μπορεί να τα χρησιμοποιεί. Γι' αυτό, αν φροντίσει κανείς να ζει από τώρα απλά λιτά, θα μπορεί να καλλιεργήσει λίγο σιτάρι, πατάτες, να βάλει λίγα λεόρδεντρα. Και τότε με κανένα ζώο, καμιά κατσίκα, λίγες κότες, θα μπορεί να αντιμετωπίσει τις ανάγκες της οικογένειάς του. Γιατί και προμήθειες να κάνεις δεν ωφελεί πολύ, αφού και τρόφιμα δεν κρατούν, χαλούν γρήγορα. Φυσικά το στρίμωγμα θα διαρκέσει λίγο, 3-3,5 χρόνια. Θα συντομευθούν οι ημέρες για τους εκλεκτούς. Δεν θα καταλάβουν πότε θα περάσουν. Ο Θεός δεν θα αφήσει αβοήθητο τον άνθρωπο. Στο σελίδα 253 διαβάζουμε: Ο Θεός μας ανέχεται σαν έθνος. Όχι λόγω της καλοσύνης μας, αλλά επειδή έχουμε την ορθή πίστη, ορθοδοξία. Έτσι, αν και όλοι μας μισούν, ο Θεός δεν μας αφήνει να πάθουμε κάτι κακό. Ευχή γέροντος Παϊσίου. Εύχομαι ο Θεός να δώσει γρήγορα να έλθει η χάση του τουρκικού φεγγαριού. Αμήν. Του Αγίου Δημητρίου κλείνουν 2 χρόνια που προσευχήθηκα. Στην Αγία Σοφιά μας και είπα τα παράπονά μου στον καλόν Θεό. Με κατάλαβε ο Τούρκος φύλακας που προσευχόμουν και με έδιωχνε έξω. Και λοιπά. Και πρόσθεσα και άλλα παράπονα στον Θεό. Πιστεύω δεν θα την αφήσει την Αγία Σοφιά μας στα χέρια των βρώμικων Τούρκων. Είναι ένας λαός σαν τους γύφτους, βρώμικος και φοβιτσιάρικος. Τώρα δεν έχουν ιδανικά, διότι πριν πιστεύανε στον Μωάμεθ, αργότερα στον Κεμάλ. Τώρα ούτε στον Μωάμεθ πιστεύουν, γιατί μορφώθηκαν κάπως και είδαν ότι ήταν ένας αργύρτης ο Μωάμεθ, ούτε και στον Κεμάλ πιστεύουν, αλλά στην σαρκολατρία. Ενώ εμείς πιστεύουμε στον Χριστό, ο οποίος έχει συνέχεια την θεϊκή του αξία, και ο ελληνικός λαός έχει πάντα ιδανικά, και τον Χριστό και την Παναγιά μαζί του. Με αγάπη Χριστού, μοναχός Παΐσιος.